Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση. Ευχαριστώ τους προέδρους και το θεωρώ τιμή μου να μιλάω σε αυτό το ακροατήριο ενώπιον των προέδρων και των επιφανών καλεσμένων μας. Δεν το κρύβω ότι είχα κάποιους δισταγμούς για την ανάληψη αυτής της αποστολής, όπως τη βλέπω, οι οποίοι ήταν βασικά, θεωρώ τον εαυτό μου σαν μαθητή του Λάουερ, θεωρώ ότι κατά κάποιο τρόπο ανήκω στην άλλη πλευρά του λόφου όσον αφορά τις μεταμοσχεύσεις. Αυτό δεν αποκλείει φυσικά να είναι κανείς ιστορικά δίκαιος και να αναγνωρίζει από πού πραγματικά ξεκίνησαν οι μεταμοσχεύσεις καρδιάς. Και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Όποιο βιβλίο και να διαβάσετε, έχω 5-6 εγχειρίδια, αποδίδουν πλήρη τιμή, το credit δηλαδή που λέμε, στον Ντεμίχοφ. Αυτός είναι ο πραγματικός πρωτοπόρος. Ξεκίνησε το 1946, όπως ακούσατε. Και ήδη το 1951 είχε κάνει την πρώτη μεταμόσχευση καρδιάς. Χαρακτηριστικά μάλιστα την έκανε ανήμερα τα Χριστούγεννα του 1951. Και λέγει ο νοτιοαφρικανός χειρουργός ο οποίος γράφει αυτό τον πρόλογο, δεν είναι ο Christian Barnard, είναι ο D.C. Cooper, αλλά τέλος πάντων. Λέγει ότι κάτι μιλάει αυτό για την εργατικότητα του Ντεμίχοφ, ο οποίος ανήμερα τα Χριστούγεννα έκανε μεταμόσχευση καρδιάς. Ήταν η πρώτη η οποία επιχειρήθη. Τι ήταν αυτή η μεταμόσχευση? Ουσιαστικά χρησιμοποιούσε, επειδή τότε δεν υπήρχε μηχανή εξωσωματικής, η οποία μας επιτρέπει να σταματήσουμε την καρδιά, να κρατήσουμε το πειραματόζωο ή τον άνθρωπο ζωντανό, ενώ η καρδιά δεν δουλεύει, την έχουμε αποκλείσει και την επισκευάζουμε ή την αντικαθιστούμε, βγάζουμε την καρδιά και βάζουμε μία άλλη. Αυτά τα πράγματα ήταν ανύπαρκτα τότε. Η μηχανή της εξωσωματικής μπήκε για πρώτη φορά σε ενέργεια το 1953 από τον John Gibbon στην Αμερική. Λοιπόν, ο Ντεμίχοφ από το 1946 έως τότε έκανε όλες αυτές τις πρωτοποριακές μεταμοσχεύσεις χωρίς καμία απολύτως βοήθεια, χωρίς εξωσωματική, χωρίς τις στοιχειώδεις τεχνικές αυτού που λέμε προστασία μυοκαρδίου. Διότι όταν βγάλεις την καρδιά και την βάλεις σε ένα κουτί, ύστερα από λίγο θα γίνει πατάτα. Δεν πρόκειται να δουλέψει. Πρέπει να τη συντηρήσεις, να της δώσεις ψυχρά διαλύματα, να κάνεις διάφορα πράγματα τα οποία κάνουμε. Αυτά ήταν όλα άγνωστα τότε. Επομένως, τι έκανε ο Ντεμίχοφ? Έπαιρνε την καρδιά του πειραματοζώου και ταχύτατα, επειδή είχε αυτούς τους αναστομωτήρες, ένα μηχάνημα με το οποίο αναστόμωνε τα αγγεία γρήγορα, κατόρθωνε να αναστομώσει γρήγορα το μόσχευμα με την καρδιά του πειραματοζώου και με αυτόν τον τρόπο λειτουργούσε πλέον η καινούργια καρδιά παίρνοντας αίμα από την παλιά. Τι έκαμε σε ένα δεύτερο στάδιο, και αυτό έκαμε το 1951, αφού εγκατέστησε την καινούργια καρδιά να δουλεύει, απολύνωσε τα αγγεία της παλιάς καρδιάς και την έκοψε και την πέταξε. Και έτσι το ζώο έμεινε πλέον με την καινούργια του καρδιά. Αλλά πάλι χρησιμοποιώντας αυτό το ενδιάμεσο στάδιο της υποστήριξης του πειραματοζώου με την καινούρια καρδιά, που ήταν σαν μία τεχνητή καρδιά, να την πούμε έτσι. Είναι αυτό το οποίο ονόμασε ο κύριος Τσουρέλης, ήταν πρόδρομος της μηχανικής υποστήριξης της κυκλοφορίας. Είπα ότι είχα κάποιους ενδιασμούς για το εάν θα έπρεπε να συμμετάσχω σε αυτή την προσπάθεια, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και 2 χρόνια. Οι πρόεδροι του Σωματείου των Μεταμοσχευμένων το επήραν ως έργο ζωής, αποστολή, πραγματικά, το να παρουσιάσουν αυτό που γίνεται σήμερα, και τους δίδω πραγματικά τα συγχαρητήριά μου και το θαυμασμό μου γι' αυτό. Ο αποφασιστικός παράγων όμως ήταν το βιβλίο της κυρίας Λατίφη, το οποίο για μένα ήταν αποκάλυψη. Εκεί κατάλαβα το μεγαλείο αυτού του ανθρώπου, ότι ο Πέτρος Κόκαλης ήταν ο μεγαλύτερος χειρουργός πραγματικά του Μεσοπολέμου. Αν βάλουμε ότι στις αρχές του αιώνα ήταν ο Μαρίνος Γερουλάνος. Εν συνεχεία δεν υπάρχει διασημότερο όνομα από τον Πέτρο Κόκαλη. Την απόφαση την οριστικοποίησα όταν διάβασα μία ορισμένη σελίδα από το βιβλίο της κυρίας Λατίφη, και θα παρακαλέσω την κυρία Ζούνη
να ξοδέψει 2 λεπτά να μας διαβάσει κάτι το οποίο εμένα ομολογώ ότι με συγκλώνησε και από εκείνη τη στιγμή θεώρησα ότι η θέση μου ήταν να είμαι εδώ σήμερα. Ο Λαζαρίδης αφηγείται. Το πρωινό της 13ης Σεπτεμβρίου του 1946, ενώ πήγαινε στην κλινική με το τραμ της οδού Βασιλής Σοφίας, μόλις κατέβηκε στη στάση, προχώρησε 2 βήματα τρικλίζοντας και σοριάστηκε στο πεζοδρόμιο σαν πληγωμένο λιοντάρι. Ο οδηγός του τραμ δεν ξεκινάει, αλλά φωνάζει αν υπάρχει κανένας γιατρός μέσα στο όχημα για να δώσει τις πρώτες βοήθειες. Στα πίσω καθίσματα του τραμ κάθονταν όχι απλώς ένας γιατρός, αλλά γνωστός του Κόκαλη καθηγητής παθολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Δεν εκδηλώνεται όμως, ούτε προστρέχει να βοηθήσει. Όταν μετά από χρόνια θεώρησε ότι το όνομα Κόκαλης είχε σβηστεί, το εξομολογήθηκε ο ίδιος στον Λαζαρίδη. Καθόμουν στο τραμ στα πίσω καθίσματα και έβλεπα μπροστά μου τον Πέτρο. Τον είδα ότι όταν κατέβαινε τα σκαλιά τρίκλιζε κρατώντας το στομάχι του και μόλις πάτησε στο πεζοδρόμιο σωριάστηκε χάμω. Κατάλαβα ότι συνέβαινε κάτι το πολύ σοβαρό. Κι είπα για μια στιγμή να κατέβω να βοηθήσω, αλλά επικράτησαν δεύτερες σκέψεις, ψυχρεμότερες, και δεν κατέβηκα γιατί, όπως ξέρεις, η καιρή ήταν πονηρή. Ο καθηγητής μεταφέρθηκε στο γραφείο της κλινικής που μετατράπηκε σε δωμάτιο. Σύμφωνα με το Λαζαρίδη, κλήθηκε ο τότε υφηγητής καρδιολόγος Μιχαηλίδης και έγινε διάγνωση οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου με καρδιογενή καταπληξία. Τόσο η κατάσταση, όσο και ο τρόπος θεραπείας που εφαρμοζόταν στην καταβάρδιες παρακολούθησή του ήταν τραγική σύμφωνα με τα σημερινά δεδομένα. Φυσιολογική ορή και ενέσεις κοραμίνης για να διατηρούν την αρτηριακή πίεση σε υποφερτά επίπεδα. Κύλησαν μέρες και νύχτες αγωνίας και τελικά ο Κόκαλης επέζησε και νίκησε χάρη στον ισχυρό οργανισμό του. Αισθάνομαι και πάλι την ανάγκη να αναφέρω ότι κατά την περίοδο εκείνη της πάλης με το θάνατο, κανένας από τους φίλους και συναδέλφους του δεν ήρθε να τον δει. Τιμητικές εξαιρέσεις, ο καθηγητής Ιωακίμογλου, ο Αρκάγαθος Γούτας και ο θεράπων ιατρός μετέπειτα καθηγητής της καρδιολογίας Μιχαηλίδης. Μετά το έμφραγμα, οι χειρουργικές δραστηριότητες του καθηγητή ανακόπτονται. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Φαίνεται ότι ως ιατρικό επάγγελμα ή λειτουργήμα, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε, έχουμε μία μοναδική ικανότητα να πηγαίνουμε με το ρεύμα και να μην δημιουργούμε αντιπαραθέσεις. Ειλικρινά ντρέπομαι για τους συναδέλφους μου εκείνης της εποχής. Αν ζούσε ο Κόκαλης θα του ζητούσα συγγνώμη αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Η ομιλία η οποία μου ζητήθηκε να δώσω σήμερα την ονομάζω «Η άλλη πλευρά του λόφου» και όπως είπα αφορά την ανάπτυξη των μεταμοσχεύσεων στον λεγόμενο δυτικό κόσμο. Τα πειράματα του Ντεμίχοφ μαζί με τον Κόκαλη εμπολής ήταν άγνωστα στο ευρύ επιστημονικό κοινό της Δύσης μέχρι το 1989 που πραγματικά πανηγυρικά αναγνωρίστηκε η συμβολή του και πήρε το βραβείο της Διεθνούς Εταιρείας Μεταμοσχεύσεων, όπως είδατε. Αυτή είναι η περίφημη ετεροτοπική μεταμόσχευση. Αυτό που βλέπετε αριστερά είναι το μόσχευμα και αυτό το οποίο βλέπετε δεξιά είναι η καρδιά του ασθενούς. Αυτή είναι η λεγόμενη εγχείρηση του Christian Barnard. Τώρα εσείς ξέρετε πλέον, πήρατε αρκετή πληροφόρηση, ότι η εγχείρηση αυτή κάθε άλλο παρά είναι εγχείρηση του Christian Barnard. Είναι εγχείρηση του Ντεμίχοφ. Και ακούσαμε μεν ότι ο Ντεμίχοφ το 1967 πήγε στη Μόσχα και έσωσε το εργαστήριο του Ντεμίχοφ από το να κλείσει γιατί τον θεωρούσαν τσαρλατάνο κτλ. Αλλά και μίλησε στην τηλεόραση και είδα το βίντεο στο οποίο του αποδίδει τιμή
Αλλά αυτά ήταν μόνο όσο ήταν στη Σοβιετική Ένωση. Αυτές τις λέξεις δεν τις πρόφερε ποτέ στο δυτικό κόσμο. Το δε βιβλίο του 1984 είναι το πρώτο εγχειρίδιο μεταμόσχευσης καρδιάς, γραμμένο από τους συνεργάτες του, από τον Κούπερ και από τον Λάντζα. Το μόνο το οποίο δεν κάνει είναι να αποδίδει φόρον τιμής στον Ντεμίχοφ για αυτήν του πραγματικά την πρωτοποριακή εφεύρεση της ετεροτοπικής μεταμόσχευσης. Και έτσι έμεινε αυτό το, ας το πούμε, το misnomer ότι είναι εγχείρησης Christian Barnard. Το λέω διότι ο Ανίρ έχει κάποια ιστορία επί του προκειμένου. Σας δείχνω μία εικόνα της περίφημης μηχανής εξωσωματικής, όπως δουλεύει στις ημέρες μας. Αυτό το μηχάνημα το συνδέουμε με τον ασθενή ή με το πειραματόζωο στο εργαστήριο και αυτό μας επιτρέπει να σταματήσουμε την καρδιά ή να τη βγάλουμε και να βάλουμε μία άλλη. Κρατάει ζωντανό το πειραματόζωο ή τον ασθενή και όπως είπα για πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε το 1953 από τον Τζον Γκίμπον, ήταν έργο ζωής, το είχε αρχίσει από τη δεκαετία του 30 να εργάζεται πάνω σε αυτό. Και εδώ είναι όποιο βιβλίο και να ανοίξετε, όποιο εγχειρίδιο και να δείτε, ο πατήρ των μεταμοσχεύσεων, οι πατέρες της μεταμοσχεύσεως στο δυτικό κόσμο είναι ο Ρίτσαρντ Λάουερ και ο Νόρμαν Σάμουεϊ. Ο Νόρμαν Σάμουεϊ ήταν ο καθηγητής στο Στάνφορντ και ο Ρίτσαρντ Λάουερ ήταν ο πρώτος του resident και συνεργάτης. Μαζί λοιπόν, ξεκινώντας να κάνουν κάποια πειράματα συντηρήσεως του μυοκαρδίου, πώς να σταματάνε την καρδιά και μετά να ξαναρχίζει, να την έχουν κλείσει για μισή ώρα ή μία ώρα, σκεφτήκαν ότι έτσι κι αλλιώς χάνουμε την ώρα μας καθισμένοι γύρω από το τραπέζι με ανοιχτό το θώρακα του ζώου και περιμένουμε να δουλέψει η καρδιά μετά από μία ώρα όταν θα την ξαναβάλουμε μπροστά. Γιατί δεν βγάζουμε την καρδιά, να την κόψουμε και να την ξαναράψουμε? Αυτό είναι πιο εύκολο να το λες παρά να το κάνεις, διότι η αορτή του σκύλου είναι τραγικά εύθρεπτη, διαλύεται και μόνο που βάζεις τα αράματα, είναι σαν να ράβεις βρεμένο χαρτί τουαλέτας. Έχω προσωπική πείρα του πράγματος και έχουμε χάσει αναρρύθμιτα πειραματόζωα όταν ήμουν στη Βιρτζίνια. Και το δεύτερο είναι ότι δεν υπήρχε αρκετό ύφασμα για να ραφτούν ξανά ο κόλπος με την κοιλία, εκεί που δηλαδή είχε γίνει ο διαχωρισμός του μοσχεύματος. Οπότε ο Λάουρας σκέφτηκε, γιατί δεν βάζουμε μια άλλη καρδιά ενός άλλου σκύλου? Και έτσι άρχισαν να ράβουν καρδιές στη θέση της καρδιάς την οποία είχαν αφαιρέσει. Αποτυχίες στην αρχή, εν συνεχεία, όπως συνήθως γίνεται, αυτό που λέμε practice makes perfect. Ύστερα από λίγο είχαν επιτυχίες. Και το επόμενο βήμα, το επόμενο βήμα είναι η πρώτη σειρά από 8 πειραματόζωα, τα οποία επιζούν με την νέα αυτή τεχνική των Σάμουεϊ και Λάουρ. Ανακοινώνονται στο Αμερικανικό Κολέγιο των Χειρουργών το 1960 και παρόντες κατά την μαρτυρία, την γραπτή μαρτυρία, και την προφορική την έχω ακούσει από τον ίδιο τον Σάμουεϊ, παρόντες ήταν ο Ρίτσαρντ Λάουρ που έκανε την παρουσίαση, ο Σάμουεϊ που ήταν ο σπόνσορ, ο επικεφαλής του, ας πούμε, ο καθηγητής του, ο τεχνικός ο οποίος προχωρούσε τις διαφάνειες στον προβολέα και πιθανώς λέει να άκουσε κάτι και ο συντονιστής, ο οποίος πιθανώς είχε μισοαποκοιμηθεί, διότι το όλο το θέμα θεωρείται σαν μια άσκηση επιστημονικής φαντασίας. Ο Λάουρ είχε μάλλον μια πολύ μεγάλη βασική ατυχία. Λόγω της απόλυτα επιστημονικής του προσπέλασης και του σεβασμού που είχε για τη δουλειά του, δεν δέχτηκε να κάνει τη μεταμόσχευση ένα χρόνο νωρίτερα από τον Christian Barnard. Ο ασθενής βρέθηκε οδότης και υπήρχε μία ασυμβατότητα στις ομάδες αίματος και είπε δεν μπορώ να το κάνω διότι ενδέχεται να έχουμε μία ταχύτατη απόρριψη. Και ενώ ο David Hume, ο οποίος ήταν ο chairman του χειρουργικού τμήματος στη Βιρτζίνια, τον επίεζε να προχωρήσει, είπε δεν το κάνω και έχασε την ευκαιρία. Στο μεταξύ
Αυτός ο Φέρελπης, νοτιοαφρικανός χειρουργός ονόματι Κρίστιαν Μπερνάρντ, έρχεται να δει μεταμοσχεύσεις νεφρού. Μέχρι τότε δεν είχε ασχοληθεί ποτέ ούτε με καρδιά, ούτε με μεταμοσχεύσεις καρδιάς. Έκανε απλώς κάποιες καρδιολογικές επεμβάσεις στην Νότια Αφρική. Έρχεται στη Βιρτζίνια να δει μεταμοσχεύσεις νεφρού και κυνηγάει, κυριολεκτικά κυνηγάει τον τεχνικό του της εξωσωματικής, ο οποίος είχε πάρει τον οματιόν του και είχε φύγει από την Νότια Αφρική, διότι δεν άντεχε τον προσβλητικό τρόπο με τον οποίο μιλούσε στους πάντες. Και ήρθε να δουλέψει στη Βιρτζίνια. Τον συναντάει, του λέει «Καρλ, εδώ είσαι, πότε θα γυρίσεις πίσω στην Νότια Αφρική?» Εφιάλτης για τον Καρλ Γκόσεν. Και του λέει «Τι κάνεις εδώ?» «Εδώ είμαι», λέει, «κάνουμε πράγματα με τους σκύλους και τα λοιπά». Ο Ρίτσαρντ Λάουρ κάνει μια μεταμόσχευση δίπλα. Λέει «Μπορώ να τη δω?» Και πήγε και την είδε. Έκατσε όρθιος δίπλα στον τοίχο και κοίταζε. Λέει, όταν τελείωσε, λέει, «Μα αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Αυτό είναι εξαιρετικά απλό. Δεν είναι τίποτα». Και ύστερα από λίγους μήνες ξανάρχεται, ξαναζητάει άδεια, ξανακοιτάει και λέει στον Καρλ Γκόσεν, «Εγώ μόλις γυρίσω στην Νότια Αφρική θα κάνω μεταμόσχευση σε άνθρωπο. Διότι αυτό το πράγμα είναι πολύ εύκολο. Εσείς δεν προχωράτε γιατί έχετε αυτές όλες τις ανόητες διαδικασίες περί εγκεφαλικού θανάτου, να σταματήσει η καρδιά κτλ. Εμείς δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Μόλις πάω κάτω θα το κάνω». Και όντως το έκανε. Και έτσι απέκτησε την φήμη σε μία περίοδο που δεν είχε επιζήσει κανένα πειραματόζω. Έκανε μερικά πειράματα στην Νότια Αφρική και κανένα πειραματόζω δεν είχε ζήσει πάνω από λίγες ώρες. Όταν οι άλλοι, επί 10 χρόνια, ο Σάμουεϊ και ο Λάουρ είχαν κάνει εκατοντάδες πειραμάτων και μάλιστα ο Λάουρ είχε μεταμοσχεύσει και την καρδιά, μια ανθρώπινη καρδιά σε ένα χιμπατζή για να αποδείξει ότι τεχνικά ήταν εφικτό. Άκουσα ο ίδιος, και το είπα και προημερών αυτό, άκουσα το Λάουρ να λέει σε πρωινή συγκέντρωση όλου του ιατρικού προσωπικού στο μεγάλο αμφιθέατρο στη Βιρτζίνια, ότι όταν δίστασα να κάνω τη μεταμόσχευση λόγω της ασυμβατότητος των ομάδων αίματος, αυτό το λάθος ο Θεός δεν μου το συγχώρεσε ποτέ. Και έτσι φήμη και χρήμα πήγανε στο Cape Town της Νοτιού Αφρικής και όχι στο Richmond της Βιρτζίνια. Νομίζω ότι αυτή η πικρία τον ακολούθησε στο υπόλοιπο της ζωής του και πραγματικά αν ο Ντεμίχοφ ήταν ένας πραγματικός πρωτοπόρος, επίσης ήταν ο Λάουρ και νομίζω ότι και οι δύο δεν απέκτησαν τουλάχιστον εν ζωή όλη την τιμή η οποία δεν την απίλαυσαν, τιμή η οποία τους ανήκε. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η πρώτη μεταμόσχευση η οποία έγινε στις 3 Δεκεμβρίου του 1967 από τον Κρίστιαν Μπερνάρντ. Αυτός είναι ο Λούις Γουασκάνσκι, ένας 53χρονος πρώην πυγμάχος, τέλος πάντων, ο οποίος είχε τελικού σταδίου καρδιακή ανεπάρκεια και ο οποίος έζησε 18 ημέρες. Αναφέρω χαρακτηριστικά ότι όταν τον χειρούργησε δεν είχε μεγάλες γνώσεις σαν νοσοκαταστολής ο Κρίστιαν Μπερνάρντ και στην επόμενη μεταμόσχευση στο Blomberg έφερε τον Professor Semb από το Καρολίνσκα για να δώσει ανοσοκαταστολή στον δεύτερο άρρωστο, ο οποίος με αυτόν τον τρόπο έζησε 18 μήνες. Αυτά όσον αφορά το medical background του Κρίστιαν Μπερνάρντ. Υπάρχουν και κάτι άλλες λεπτομέρειες, οι οποίες είναι λίγο πιο πικάντικες, αλλά χάρη της συντομίας δεν θα επεκταθώ. Κάτι άλλο για τον Ρίτσαρντ Λάουρ. Όταν έκανε την πρώτη του μεταμόσχευση το 1968, λίγους μήνες μετά από τον Κρίστιαν Μπερνάρντ, κατηγορήθηκε για ανθρωποκτονία και αυτός και ο Χιούμ και όλοι όσοι ήταν μαζί τους. Και παρεπέμφθησαν για ανθρωποκτονία, ότι πήρανε δηλαδή την καρδιά ενώ ακόμη έπαλε. Με αυτόν τον τρόπο έλαβε χώρα η περίφημη δίκη του Ρίτσμοντ, είναι αυτό το Tucker vs. Lauer. Tucker ήταν ο αδελφός του Δότη, συνέπεσε να ήταν μαύρος και ήταν τότε η περίοδος, ξέρετε, των φυλετικών διακρίσεων και αυτό το οποίο γινόταν τότε μεγάλη αναταραχή και εν πάση περιπτώσει ύστερα από δίκη 4 εβδομάδων όλοι οι γιατροί αθώθηκαν με το σκεπτικό του Προέδρου, ο οποίος είπε ότι για να προσδιορίσετε το χρόνο θανάτου μπορείτε να λάβετε υπόψη
πότε έπαψε να υπάρχει εγκεφαλική λειτουργία. Έτσι τους οδήγησε ο πρόεδρος του δικαστηρίου. Βγήκε η απόφαση και από τότε έχουμε αυτή την έννοια του εγκεφαλικού θανάτου, ότι δεν χρειάζεται να σταματήσει η καρδιά για να μπορέσουμε να πάρουμε τα όργανα. Αυτό μας επέτρεψε δηλαδή να κάνουμε μεταμοσχεύσεις. Μόλις ο Κρίστιαν Μπαρνόν έκανε τη μεταμόσχευση, κάθε χειρουργός ο οποίος άξιζε 2 δεκάρες έπρεπε να κάνει μεταμόσχευση. Μέσα στην επόμενη διετία έγιναν 104 μεταμοσχεύσεις από 64 διαφορετικές ομάδες, και το 1971, που είναι αυτό το εξώφυλλο, ζούσε ένας στη Μασσαλία, διότι όλοι τσαλαβουτάγανε κάνοντας μεταμοσχεύσεις. Οπότε η ιατρική κοινότητα σταμάτησε να κάνει μεταμοσχεύσεις δικαίως, και το πράγμα θα είχε πραγματικά τελειώσει εκεί αν δεν υπήρχε ο Νόρμαν Σάμουεϊ. Το μάθημα το οποίο μάθαμε είναι ότι με το να κάνεις μεταμοσχεύσεις, να κολλάς καρδιές, δεν πάει πουθενά. Πρέπει να ξέρει κανείς τι κάνει, να έχει εκπαίδευση, να έχει πρόγραμμα, να έχει οργάνωση, και ότι εκείνο που μετράει είναι η επιβίωση και όχι το να κολλήσουμε την καρδιά. Αυτό είναι ένα μάθημα το οποίο κατά κάποιο τρόπο υπάρχει ακόμα δυσκολία να γίνει καταληπτό. Και επιμένω ότι το κριτήριο της επιτυχίας του προγράμματος είναι η επιβίωση. Η επιβίωση δεν είναι να βγει ο άρρωστος ζωντανός από το χειρουργείο. Επιβίωση είναι ο άρρωστος να είναι ζωντανός 10, 15, 20 χρόνια αργότερα. Να έχει μια φυσιολογική ζωή. Αυτή είναι η επιτυχία του προγράμματος. Ο Νόρμαν Σάμουεϊ, λοιπόν, ο δάσκαλος του Λάουρ, είναι ο άνθρωπος ο οποίος καθιέρωσε τις μεταμοσχεύσεις καρδιάς στο δυτικό κόσμο. Οργάνωσε την ομάδα του, έκανε βασική έρευνα, έβαλε μπρος τις βιοψίες της καρδιάς, έκαμε τα πάντα. Είναι ο νομοθέτης, είναι ο επιτηρητής, είναι ο οργανωτής των μεταμοσχεύσεων όπως τις ξέρουμε και όπως τις διενεργούμε σήμερα. Και εδώ βλέπετε την πολυπαραγοντική, από όλες να την πω τις ειδικότητες, συμμετοχή των γιατρών διαφόρων ειδικοτήτων γύρω από τον ασθενή της μεταμόσχευσης με την κόκκινη καρδιά, ο οποίος έχει τη φροντίδα όλων αυτών των ειδικοτήτων οι οποίοι συμμετέχουν και στην επιλογή του ότι είναι κατάλληλος. Τη δεκαετία του 1980 ανεδείχθη ο καθηγητής Sir Magdi Jacob, πασίγνωστος σε εμάς λόγω της επεμβάσεως την οποία διενήργησε στον Ανδρέα Παπανδρέου. Ο Magdi Jacob είναι χριστιανός κόπτης, έφυγε τον καιρό του Νάσερ, διότι δεν θα είχε κανένα μέλλον ως χριστιανός εκείνη την εποχή στην Αίγυπτο, ήρθε στην Αγγλία και αφού δούλεψε κοντά σε μεγάλους χειρουργούς, έδειξε πραγματικά ότι ήταν μια μεγαλοφυΐα. Μετά από σύντομη παραμονή στην Αμερική, ενός χρόνου, γύρισε στο νοσοκομείο Harefield, το οποίο όλοι το ξέρουμε. Το Harefield είναι κάτι σαν το Παπα-Νικολάου της Θεσσαλονίκης. Είναι ένα πρώην σανατόριο. Είναι ένα νοσοκομείο το οποίο έγινε βασικά για τους τραυματίες της Καλύπολης του 1915. Ήταν οι τραυματίες του Αντζάκ, πηγαίνανε εκεί. Εκεί λοιπόν, σε αυτό το πρωτόγονο περιβάλλον, με τους μακρύς διαδρόμους και τους θαλάμους για πολλούς ασθενείς, ο Magdi Jacob ξεκίνησε να κάνει καρδιοχειρουργική. Μέσα σε μία δεκαετία έκανε όλες τις επεμβάσεις και το 1980 άρχισε να κάνει τις μεταμοσχεύσεις καρδιάς. Έγινε τα πρώτα χρόνια, μία διετία, είχα την τύχη να εργαστώ κοντά του. Ταχύτατα, ήδη το 1983, υλοποιώντας την τεχνική, την ιδέα του Ντεμίχοφ για συνδυασμό καρδιάς πνευμόνων, έκανε την πρώτη εγχείρηση καρδιάς πνευμόνων στην Ευρώπη, σε έναν 33χρονο Σουηδό ασθενή, ο οποίος αρχικώς πήγε καλά, μετά τον χάσαμε από διάφορες επιπλοκές. Πάντως με αυτό άνοιξε ο δρόμος και εν συνεχεία έγιναν άλλες περίπου 350 μεταμοσχεύσεις καρδιάς πνευμόνων. Συνολικά ο Magdi Jacob έχει κάνει 2.500 μεταμοσχεύσεις καρδιάς πνευμόνων. Δεν υπάρχει
δεύτερος στον κόσμο ο οποίος να έχει τέτοια παραγωγικότητα, γιατί πρόκειται περί ενός ανθρώπου με υπερφυσικές πραγματικά ικανότητες. Το 2-3 χρόνια αργότερα ο Μάγντι Γιάκουμ διατύπωσε αυτήν τη θεωρία, η οποία εκ πρώτης όψεως φαίνεται κάπως πολύπλοκη. Κοιτάξτε τι ακριβώς συμβαίνει. Ένας ασθενής ο οποίος έχει κακούς πνεύμονες, χρειάζεται δηλαδή 2 πνευμόνια, για να το πω έτσι απλά. Εκείνη την εποχή δεν μπορούσε να πάρει πνεύμονες, διότι δεν είχαμε τις τεχνικές δυνατότητες να κάνουμε μεταμόσχευση πνευμόνων σωστά, χωρίς να σπάει ένας στόμος και να πεθαίνει ο ασθενής. Βρέθηκε όμως ότι αν χρησιμοποιήσουμε την μέθοδο του Ντεμίχοφ, δηλαδή καρδιά και πνεύμονες μαζί και τους φυτέψουμε μαζί, τότε ο ασθενής επιβιώνει. Το πρόβλημα είναι ότι ο ασθενής χρειαζόταν 2 πνεύμονες και παίρνει τώρα και σαν δώρο και μία καρδιά που δεν τη χρειάζεται. Και η δική του καρδιά πετιέται στον κουβά. Σκέφτηκε λοιπόν ο μεγαλοφυής Μάγντι Γιάκουμ, γιατί να πετάω την καρδιά στον κουβά, μπορώ να την πάρω και να την δώσω σε έναν άλλον άρρωστο. Και με αυτόν τον τρόπο γεννήθηκε η ιδέα της μεταμόσχευσης ντόμινο. Δηλαδή ο άρρωστος που χρειάζεται πνεύμονες παίρνει καρδιά πνεύμονες από το δότη, είναι αυτό που βλέπετε ο μεσαίος, και εν συνεχεία η καρδιά του περνάει δεξιά σε έναν ασθενή ο οποίος χρειάζεται μεταμόσχευση καρδιάς. Και έτσι ο λήπτης του τριπλού μοσχεύματος γίνεται ταυτόχρονα δότης για έναν άλλον ασθενή. Με αυτόν τον τρόπο, στο τέλος της ημέρας έχεις 2 ασθενείς δίπλα-δίπλα στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Αυτή ήταν μια τεράστια συμβολή του Σερ Μάγντι. Και με αυτό το, εν πάση περιπτώσει, το υπόστρωμα, έχοντας δουλέψει με τον Λάουερ και συνεχεία με τον Σερ Μάγντι, πήγα το 1984 στο Μπέιλορ, στο Ντάλλας, είχα ξανακάνει εκεί 1 χρόνο σαν fellow, και 2 χρόνια αργότερα, αφού ξεπεράσαμε τις γνωστές διοικητικές ζυμώσεις, γιατί υπάρχουν και εκεί αυτά, η μόνη διαφορά είναι ότι εκεί υπάρχει η κρύωμα διαδικασιών τις οποίες είσαι υποχρεωμένος να ακολουθήσεις, δεν μπορεί να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, έτσι, αυτή είναι η διαφορά. Και αυτή είναι η πρώτη καρδιά την οποία εμφυτεύσαμε το Μάρτιο του 1986. Αυτό είναι ένα στιγμιότυπο από την επέμβαση. Απέναντί μου είναι ο ανταγωνιστής μου, ο οποίος διεκδικούσε τη θέση. Φάγαμε περίπου 1 χρόνο να αποφασιστεί ποιος θα κάνει τελικά, ποιος θα είναι το αφεντικό, director και co-director. Εγώ είπα ότι αν δεν υπάρχει πυραμίδα με σαφώς καθορισμένη ιεραρχία, εγώ δεν κουνιέμαι, δεν κάνω τίποτε. Και τελικώς αυτό επεκράτησε. Και εδώ δουλεύουμε, όπως βλέπετε, αρμονικότατα, πολύ αγαπημένα. Η εγχείρηση πήγε καλά και ακολούθησαν βέβαια και πολλές άλλες. Μερικούς μήνες αργότερα ήρθε αυτή η κυρία, αυτό σας δείχνει τι κάνει η μεταμόσχευση. Αυτή η γυναίκα, η οποία έγινε και πρόεδρος του Σωματείου των Μεταμοσχευμένων αργότερα, δείχνει σαν να είναι 80 ετών, ήταν μόνο 61. Παρατείναμε την ηλικία αποδοχής, η οποία ήταν 55 στα 65, μόνο και μόνο διότι για μένα τα μάτια της δείχνανε την επιθυμία να επιζήσει. Ήταν γεμάτα ζωντάνια, γεμάτα ζωή. Και χειρουργήθηκε, πήγε καλά, και αυτή είναι η ίδια. Σας το εγγυώμαι ότι είναι η ίδια, 6 μήνες αργότερα. Λοιπόν, αυτό είναι το θαύμα της μεταμόσχευσης. Είναι αναγέννηση, μάλιστα χρησιμοποιούσα την έκφραση, πρόκειται για Ανάσταση, είχα πει και αμέσως μου τονίστηκε από τους εκκλησιαστικούς κύκλους του νοσοκομείου ότι αυτή είναι βλασφημία το να το λες. Δεν ξέρω, ίσως να συμφωνείτε κι εσείς ότι δεν θα έπρεπε να τη χρησιμοποιήσω τον όρο και τον έχω αποσύρει έκτοτε. Αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μια αναγέννηση της ασθενούς με το νέο μόσχευμα. Και ύστερα από 3 χρόνια επιχειρήσαμε και εμείς το περίφημο ντόμινο. Εδώ βλέπετε τι κόσμος χρειαζόταν. Εκείνη τη μέρα είχαμε σε 3 χειρουργεία 40 άτομα. Εδώ είναι η εμφύτευση του τριπλού μοσχεύματος.
Το τριπλό μόσχευμα το πήρε ένας ασθενής 46 ετών, ο οποίος είχε εμφύσιμα τελικού σταδίου, ζούσε με οξυγόνο και χρειαζόταν, όπως είπα, 2 πνεύμονες. Αλλά πήρε, αυτό ξέραμε, αυτό μπορούσαμε τότε, 1 καρδιά και 2 πνεύμονες. Και η καρδιά, εδώ βλέπετε τους πνεύμονες, κάτω από το χέρι μου βλέπετε κάτι φουσκάλες που φαίνονται, είναι ο πνεύμον ο οποίος είναι κατεστραμμένος, είναι φυσαλίδες ουσιαστικά, σαν φυσαλίδες ήταν όλος ο πνεύμον. Και εν συνεχεία παίρνουμε την καρδιά του, αφού εμφυτεύουμε το τριπλό μόσχευμα, και το πάμε δίπλα σε έναν 65άρη, ο οποίος κινδύνευε να βγει από τη λίστα γιατί τον έπαιρνε το όριο ηλικίας πλέον για μεταμόσχευση. Και με αυτόν τον τρόπο μεταμοσχεύεται και αυτός. Και έτσι στο τέλος της επόμενης ημέρας είχαμε δίπλα-δίπλα τον άρρωστο με καρδιά πνεύμονες και τον άλλον ο οποίος πήρε την καρδιά του 46χρονου. Και εδώ είναι οι 2 την ημέρα που φεύγουν. Περιττώ να σας πω ότι μεταξύ της εγχειρητικής φωτογραφίας και αυτής μεσολαβούν 6 εβδομάδες ταλαιπωρίας, ξενυχτιού και σκληρής δουλειάς, διότι περάσανε και οι 2 από πολλές επιπλοκές, αλλά εκείνο που μετράει είναι το αποτέλεσμα. Κάναμε όχι άλλο ντόμινο, αλλά κάναμε ουσιαστικά κάναμε 4 μεταμοσχεύσεις καρδιάς πνευμόνων. Αυτός είναι ο πρώτος ασθενής μας, ο Πολ, ο οποίος ήταν 39 ετών όταν κάναμε τη μεταμόσχευση καρδιάς. Ήταν παντρεμένος η γυναίκα του ήταν ελληνικής καταγωγής και ο ίδιος είχε γίνει χριστιανός Ορθόδοξος. Και αυτός είναι ένα χρόνο αργότερα, δηλαδή το 90, είναι ο πρώτος μας μεταμοσχευμένος πνεύμονος από την Νότιο Καρολίνα, ο οποίος και αυτός, αφού έκατσε κάπου 2 μήνες στη μονάδα εντατικής θεραπείας, αυτά δεν φαίνονται, δεν τα λέμε, αλλά υπάρχει φοβερή δουλειά και ξενύχτη πίσω από αυτά, έφυγε 2 μήνες αργότερα και επέστρεψε στην πολιτεία του. Και άλλα 2 χρόνια αργότερα, αυτή η κοπέλα, την οποία ο πολύ άξιος σύζυγος, όταν ήταν με το οξυγόνο συνεχώς και το κουβαλούσε στην πλάτη και με 2 παιδιά, την παράτησε διότι δεν άντεχε όλη αυτή την ένταση ότι πρέπει να μεταμοσχευθεί και τα λοιπά. Την παράτησε. Αυτή ψυχρεμότατα ήρθε σε εμάς, τις μεταμοσχεύσαμε 2 πνεύμονες, πλέον η μεταμόσχευση πνεύμονος ήταν γεγονός, είχαμε κάνει και τα σχετικά πειράματα στο εργαστήριο και πήγε και αυτή σπίτι της και μάλιστα για να τον εκδικηθεί ξαναπαντρεύτηκε. Τώρα κατά πόσο ήταν σοφό αυτό δεν ξέρω. Το 1992 την πρωτοχρονιά στο τότε σπίτι μου είχαμε ήδη κάνει 100 μεταμοσχεύσεις και εδώ βλέπετε την κλασική πρωτοχρονιάτικη φωτογραφία την οποία παίρναμε κάθε χρόνο. Και εδώ είναι μια φωτογραφία στην οποία υπάρχει αριστερά είναι ο Πολ, η πρώτη μεταμόσχευση καρδιάς. Δίπλα του είναι ο Τζιν, η μεταμόσχευση πνεύμονος. Ο τρίτος στη σειρά είναι ο πρώτος ασθενής μας, ο οποίος πήρε 2 μοσχεύματα, καρδιά και νεφρού. Κάναμε 3 τέτοιες μεταμοσχεύσεις, όλες επιτυχώς. Και αυτοί όλοι έζησαν αρκετά χρόνια. Ο τέταρτος είναι ο λήπτης της καρδιάς ντόμινο και εκείνος ο οποίος λείπει είναι αυτός ο οποίος πήρε την καρδιά πνεύμονας, ο οποίος ύστερα από 1 χρόνο έκανε μία επιταχυνόμενη απόρριψη του μοσχεύματος και χάθηκε πραγματικά από έμφραγμα του μυοκαρδίου. Αυτή είναι η γυναίκα του. Αυτή στέκεται στη θέση του ασθενούς με την καρδιά πνεύμονας. Αυτή ήταν λοιπόν οι πρωτιές μας εκείνη την εποχή. Και το συνολικό έργο που παρήχθη σε εκείνα τα 10 χρόνια του 86-96 ήταν αυτό το οποίο βλέπετε. Δηλαδή 175 μεταμοσχεύσεις καρδιάς, 51 πνεύμονες, οι 4 καρδιάς πνευμόνων, 3 καρδιάς νεφρού, συνολικά 233 μοσχεύματα δοθήθηκαν και αυτή ήταν να την πω, η πρίκα με την οποία γυρίσαμε για να ξεκινήσουμε το πρόγραμμα στο Ωνάσιο. Το Ωνάσιο. Ένα αριστούργημα αρχιτεκτονικής, το οποίο νομίζω ότι θα μπορούσε να έχει αλλάξει τον υγειονομικό ορίζοντα της χώρας μας. Δεν τον άλλαξε. Από ατμομηχανή η οποία θα τραβούσε, θα ήλκυε όλο το σύστημα υγείας προς τη σωστή κατεύθυνση, φοβούμαι ότι οδεύουμε προς την άλλη
πορεία, η οποία είναι το ονάσιο συνεχώς να απορροφείται από το προς τουλάχιστον το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Και λέω δυστυχώς, διότι δεν έχετε παρά να δείτε τι ακριβώς συμβαίνει με το σύστημά μας. Κάποτε θα πρέπει η πολιτεία να κάνει ένα συμπόσιο και να ασχοληθεί τι θα μπορούσε να έχει προσφέρει το ονάσιο. Και να μην λέμε ότι ένα ακόμη κρίμα στη μακραίωνα ιστορία της χώρας μας. Για μένα είναι ένα κρίμα. Θα μπορούσε να έχει κάνει πολύ περισσότερα πράγματα. Αλλά ας επανέλθουμε στις μεταμοσχεύσεις. Τι ευρήκαμε? Ευρήκαμε μια χώρα η οποία ήταν champion στα τροχαία ατυχήματα. Είχαμε και ίσως έχουμε ακόμη τα περισσότερα τροχαία ατυχήματα από οποιονδήποτε άλλον. 220 θάνατοι στο εκατομμύριο. Υπερεπάρκεια θα λέγε κανείς για μοσχεύματα. Δυστυχώς δεν συμβαίνει έτσι, όπως μου έδειξε ο φίλος μου ο Νίκος Καραφόλας με αυτό το πρόσφατο διάγραμμα, όπου βλέπετε ότι χώρες όπως η Σλοβενία και η Κροατία έρχονται μπροστά και εμείς δεν είμαστε καν αυτή τη στιγμή βέβαια είναι λίγο πιο παλιό αυτό, είναι του 2010, ίσως με τις περσινές δόσεις να μπορούσαμε να είμαστε μέσα τώρα. Στην ουσία αυτό το οποίο συμβαίνει, έχουμε, αν δεν κάνω λάθος κύριε Χατζή, 70 με 80 μοσχεύματα, δότες το χρόνο, έτσι δεν είναι περίπου? 70 με 80, δεν έχει αλλάξει ουσιαστικά αυτό. Αυτό μας δίδει περίπου 10, 12, 15 καρδιές το χρόνο. Αυτό μας δίδει. Δεν μπορώ να δώσω τα εύσημα στην Σλοβενία και στην Κροατία. Επαναλαμβάνω, το ότι κάνανε τις μεταμοσχεύσεις, θα ήθελα να ξέρω και ποιο είναι το ποσοστό της επιβίωσης. Τότε, αν είναι ψηλό, τους αξίζουν τα συγχαρητήρια. Πάντως, ασφαλώς καταφέραν να ξεπεράσουν το φράγμα που λέγεται έλλειψης δοτών. Και η αρχή του προγράμματός μας ήταν, όπως και στην Αμερική, το ίδιο πράγμα ακριβώς, να εφαρμόζουμε τα διεθνή κριτήρια. Φτιάξαμε μια ομάδα από 20 άτομα με όλες τις ειδικότητες και τονίζαμε και τονίζουμε και θα τονίζουμε μέχρι τελευταίας πνοής ότι η μεταμόσχευση αρχίζει μετά την επέμβαση. Όταν ο άρρωστος βγει από το χειρουργείο, τότε αρχίζει η μεταμόσχευση. Τότε αρχίζουν τα προβλήματα, τότε αρχίζει η ανοσοκαταστολή, τότε αρχίζει η εφόρου ζωής παρακολούθηση, η οποία εξασφαλίζει την μακροπρόθεσμη επιβίωση του ασθενούς. Και αυτά είναι βέβαια αυταπόδεικτα, ότι το μόσημα μας το χάρισε κάποιος την ώρα του πόνου του και επομένως πρέπει να το δώσουμε αφιλοκερδός, εξυπακούεται, ότι πρέπει να βρούμε τον καταλληλότερο λήπτη, εξυπακούεται, και ότι το να προσπαθούμε να φέρουμε το δότη στα μέτρα του αρρώστου μόνο και μόνο για να γίνει η μεταμόσχευση, λίγο να μαζέψουμε από εδώ, λίγο να κόψουμε από εκεί, άμα είναι 30 κιλά παραπάνω, μα καλά δεν πειράζει. Πειράζει και παραπειράζει, διότι μία φορά που έλειψα από τον Ντάλλας, οι συνεργάτες μου βάλανε μία καρδιά τεράστια και μετά δεν έκλεινε ο θώρακας και τελικά ο άρρωστος πέθανε. Λοιπόν, θέλω να πω ότι έχει σημασία να σέβεται κανείς τις προδιαγραφές και να ταιριάζει τον δότη με το λήπτη. Και δεν σας κρύβω ότι αυτή είναι η πεμπτουσία της μεταμόσχευσης. Αυτό το τέριασμα του δότη με το λήπτη, αυτό δεν υπάρχει στα βιβλία. Μπορεί να νομίζει κανείς ότι διαβάζοντας το μαθαίνει, δεν το μαθαίνει. Το μαθαίνει με τις αποτυχίες του. Το μαθαίνει τρώγοντας τα μούτρα του. Μόνον έτσι γίνεται χειρουργός μεταμοσχεύσεων. Λοιπόν, η τεχνική του προκρούστη δεν έχει θέση σε αυτό το πράγμα. Και βεβαίως οι μεταμοσχεύσεις προκαλούν τι άλλο? Φθόνο, το εθνικό μας προϊόν. Αλλά δεν είναι μόνο δικό μας, είναι και αλλού αυτό. Παράδειγμα, αυτό το κάπως φρικιαστικό εξώφυλλο εμφανίστηκε στο περιοδικό του Texas που λέγεται Texas Monthly και αφορούσε έναν ασθενή με 53 ετών, ο οποίος περιμένοντας για μεταμόσχευση χάθηκε, πέθανε. Τι συνέβη? Υπήρξε ένας δότης, τον οποίον ανταγωνιστικά ένα άλλο νοσοκομείο τον κατήφθηνε στο Χιούστον, ήταν δικός μας και δεν το πήρε, και ένας δεύτερος δότης με ειδοποίησαν
και όταν εξεδήλωσα την πρόθεση να τον πάρω, ο ίδιος ο καρδιολόγος αυτού του ασθενούς που βλέπετε εδώ υποτίθεται στο εξώφυλλο με παρότρινε να μην το πάρω γιατί είχε διαταραχές στο ηλεκτρικό σύστημα της καρδιάς. Είπε χαρακτηριστικά: «Κάνε ό,τι θέλεις, εσύ είσαι ο χειρουργός. Εάν ήμουν να αποφασίσω εγώ, αυτή την καρδιά δεν θα την έπαιρνα». Και αυτός ήταν ο καρδιολόγος του. Αυτό αγνοήθηκε. Η δημοσιογράφος που ήταν μια freelancing ήρθε, μου πήρε μια συνέντευξη τελείως αθώα και όλα τα σχετικά και εν συνεχεία βγήκε αυτό το πράγμα, ότι πεθαίνω για μια καρδιά ή λαχταρώντας μια καρδιά, είναι το ίδιο, η ίδια λέξη είναι dying for a heart, και με παρουσίαζε λίγο πολύ σαν τον άκαρδο ακαδημαϊκό χειρουργό ο οποίος ενδιαφέρεται μονάχα για τις επιτυχίες και τα λοιπά. Εξαιτίας αυτού του εξώφυλλου κόντεψα να χάσω τη θέση μου τότε στον Ντάλλας, διότι βεβαίως αμέσως σχηματίστηκε το Lynchy Mob. Πώς να τον φάμε, ευκαιρία είναι. Εν πάση περιπτώσει, ξεπεράστηκε διότι κάναμε λίγες μέρες μετά την μεταμόσχευση καρδιάς νεφρού και αυτό ανέστρεψε μάλλον την δυσμενή ατμόσφαιρα η οποία υπήρχε. Στην προσπάθεια να ενισχύσουμε την ιδέα της δωρεάς οργάνων, φέραμε τον Πολ και φέραμε και τον Τζιν, δηλαδή η πρώτη καρδιά, πρώτους πνεύμονες, τους φέραμε στο Ωνάσιο και εδώ είναι ο αείμνηστος αντιπρόεδρος Ζαμπέλας, ο οποίος τους έδωσε 2 πλάκες αναμνηστικές και εν πάση περιπτώσει γίνανε κάποια σχόλια στον τύπο τότε. Πάντα μαθαίνει κανείς κάτι από τη μεταμόσχευση. Δεν υπάρχει καμία μεταμόσχευση ίδια με την προηγούμενη και από κάθε ασθενή μαθαίνεις κάτι. Από τον κύριο Νίκο που ήταν από τους πρώτους μας αρρώστους, δάσκαλος, υπάρχει, δόξα τω Θεώ, μάθαμε να μην παίρνουμε το ΣΕ 130. Θαυμάσιο, μεταγωγικό, η πιλότη μας θαυμάσια κτλ. Πρόκειται για γαϊδούρι του ουρανού. Μας πήγε στα Ιωάννινα, κάναμε να γυρίσουμε, δεν θυμάμαι πόση ώρα, σταματήσαμε και στη Θεσσαλονίκη να κατεβάσουμε την ομάδα του ύπατος. Όταν φτάσαμε εδώ, η καρδιά δεν δούλευε. Μας έβγαλε κυριολεκτικά το λάδι για να μπορέσουμε να τον βγάλουμε ζωντανό από το χειρουργείο και έμεινε 2 μήνες μέσα στο νοσοκομείο λόγω των επιπλοκών. Απόδειξη ότι το μόσχευμα δεν σηκώνει τέτοιου είδους ταλαιπωρίες, δηλαδή να περάσει κανείς το λεγόμενο χρόνο ισχυμίας. Και πάθαμε επίσης ότι πρέπει να φυλαγόμαστε, να κοιτάμε πάνω από τον νόμο μας. Αυτή είναι η κυρία Βασιλική, ζει στην Κορώνη, μια άλλη από τους champions μας, γιατί και αυτή ζωντανή είναι, πόσα είναι τώρα, 17 χρόνια. Όταν πήγαμε να πάρουμε το μόσχευμα από γνωστή μονάδα εντατικής θεραπείας των Αθηνών, η πίεση ανεβοκατέβαινε σαν γιογιό. Περίεργο πράγμα. Ο δότης έπαιρνε τα φάρμακα που κρατάνε την πίεση, έπαιρνε ορούς, δεν υπήρχε λόγος. Και σε μια στιγμή έρχεται η συντονίστρια που είχαμε τότε, όλες μας οι συντονίστριες ήταν εξαιρετικές, αλλά αυτή ήταν πραγματικά ιδιαίτερα ευφυής. Λέει, ξέρετε τι γίνεται, η γιατρίνα κλείνει τη στρόφιγγα με το φάρμακο της πίεσης και πέφτει η πίεση. Ο λόγος ήταν προφανής, δεν ήθελε να πάμε στο χειρουργείο. Προφανώς είχε φιλοσοφικές ή άλλες δεν ξέρω ποιες αντιλήψεις ότι εμείς παίρναμε τα μοσχεύματα ενώ η καρδιά χτυπούσε. Αυτό που κάναμε εμείς είναι βεβαίως απολυτότατα νόμιμο διεθνώς. Έστησα λοιπόν τη συντονίστρια δίπλα και βεβαίως η γιατρίνα δεν μπορούσε πλέον να κλείσει το φάρμακο. Και έτσι φτάσαμε στο χειρουργείο, πήραμε την καρδιά και η κυρία Βασιλική ζει και βασιλεύει. Τώρα ότι μας έκανε απόρριψη και ότι αναγκάστηκα να πάω στον Ντάλλας μέσα σε ένα 24ωρο να πάω και να έρθει για να φέρω ένα ειδικό όρο για να τη σώσουμε, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Και ο Κωνσταντίνος επίσης από την Καλαμάτα είχε είχε μία ατυχία και μία τύχη. Η ατυχία ήταν ότι είχε χάσει το μεγαλύτερο του αδελφό σε άλλο νοσοκομείο, διότι δεν δούλεψε το μόσχευμα. Ήταν τις πρώτες μεταμοσχεύσεις που γίνανε στη χώρα μας και ο αδελφός πέθανε. Η τύχη ήταν ότι η μάνα του, η μαυροφορεμένη με τα οικειατευτικά μάτια, με παρακάλεσε να τον χειρουργήσω έστω και αν επρόκειτο να χαθεί, γιατί είχε απαγορευτικές πιέσεις στους πνεύμονες και κινδυνεύαμε πραγματικά
να μην τον βγάλουμε ζωντανό καν από το χειρουργείο. Αυτό το έχω δει επανειλημμένο. Όταν υπάρχουν μεγάλες πιέσεις στους πνεύμονες, η καινούργια καρδιά κλατάρει, δεν μπορεί να δουλέψει. Τέλος πάντων, έγινε και αυτό, επέζησε ο Κωνσταντίνος και όλα πάνε καλά. Η Ειρήνη ήταν μια άλλη περίπτωση η οποία πραγματικά έφτασε στο παπά το κουτάλι, μπήκε στο χειρουργείο με μαλάξεις, σχεδόν σε πολυοργανική ανεπάρκεια. Φέραμε το μόσχευμα ένα Σάββατο βράδυ από τη Θεσσαλονίκη. Μας βοήθησαν όλοι αυτοί οι αστυνομικοί που βλέπετε με κάτι ταχύτατα αυτοκίνητα τότε που υπήρχαν, με ειδική ομάδα της αστυνομίας, η οποία πέταγε τα αυτοκίνητα δεξιά-αριστερά στην Κηφισίες και στην Βασιλείας Σοφίας, και η Ειρήνη επέζησε αφού έμεινε 120 ημέρες στο νοσοκομείο. 3 μήνες έδωσε μάχη για τη ζωή της. Και φυσικά αυτός είναι ο γνωστός Νίκος Καραφόλας, ο γνωστός μας Νίκος, του οποίου η καρδιά δεν έπαιρνε μπρος επί περίπου 7 ώρες και όλοι μου οι συνεργάτες λέγανε ότι το παιχνίδι είναι χαμένο, αλλά εγώ θυμόμουν πρώτον την καρδιά του Ντόμινο που δεν είχε πάρει μπροστά τις πρώτες 2 ώρες, και θυμόμουν τη ρίση του δασκάλου μου, του Ντουάιτ Χάρκινς Βοστόνης, ο οποίος έλεγε η διαφορά μεταξύ επιτυχίας και αποτυχίας είναι εκείνο το επιπλέον 5% το οποίο δίνεις. Εκεί που όλοι τα παρατάνε, ο αντίπαλός σου πέφτει, εσύ συνεχίζεις ακόμα με εκείνο το 5% και βγαίνεις μπροστά. Και όντως ο Νίκος, δόξα τω Θεώ, είναι απόψε μαζί μας. Αυτές είναι οι περίφημες δίδυμες της Ευβοίας. Χειρουργήθηκαν περίπου 1 χρόνο διαφορά η μία από την άλλη, η Νεκταρία και η αδελφή της, και αυτές επίσης πηγαίνουν θαυμάσια. Και το θαύμα της ζωής αναφέρεται στο ότι γεννήθηκε το μωρό μετά το χειρουργείο, αλλά τυχαίνει και η λήπτης να είναι η Ζωή Κωσταρίδη. Επομένως έχει διπλή έννοια το ζωής. Και εδώ είναι ο Νίκος με τους συντρόφους του επάνω στον Όλυμπο, προπαγανδίζουν την ιδέα της δωρεάς οργάνων. Αυτή είναι η μεγάλη μας αποτυχία του προγράμματος. Αυτός είναι ο Δημητράκης, ο οποίος νομίζω ότι όσοι δουλέψαμε θα μας ακολουθεί εσαΐ. Αυτό το παιδί με τα τεράστια φωτεινά μάτια, ένα θείο χαμόγελο, ποτέ δεν παραπονέθηκε, 1 χρόνο περίμενε με το μηχάνημα και μία μέρα έσπασε ένα συνδετικό και ξεμάτωσε. Είναι η αποτυχία του προγράμματος. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα περισσότερο, δεν βρέθηκε ποτέ ένα μόσχευμα, βλέπετε ένα μικρό παιδάκι 9 χρονών, αλλά δεν πάβει να πονάει. Και αυτή είναι η, ας την πούμε, παρηγοριά, ότι η επάνω καμπύλη που βλέπετε είναι 73 ασθενείς, είναι 74 οι μεταμοσχεύσεις, δηλαδή ένας ασθενής πήρε 2 καρδιές με διαφορά 5 ετών, και η επιβίωση του ονασίου τον πρώτο χρόνο είναι 94% και 70% στα 10 χρόνια. Είναι κατά πολύ υψηλότερη και της επιβίωσης της Διεθνούς Εταιρείας Μεταμοσχεύσεων και της επιβίωσης του Μπέιλορ, στο οποίο υπήρξα διευθυντής. Για να σας το δώσω το καταλάβετε, από 100 αρρώστους σημαίνει ότι 94 στο τέλος του έτους είναι ζωντανοί. Αυτό είναι από τα υψηλότερα διεθνώς. Και είχα πάρει τότε τα συγχαρητήρια από τον Ρόμπερτ Κόρμος, ο οποίος ήρθε από το Πίτσμπουργκ, ένα από τα μεγαλύτερα προγράμματα της Αμερικής, ο οποίος είπε ότι δεν ήξερα ότι η Ελλάδα έχει τέτοιο πρόγραμμα. Εμείς, η καλύτερη μας επίδοση ήταν 85%. Και εσείς έχετε 94%. Αυτό σημαίνει ότι από τους 74 μεταμοσχεύσεις, οι 70 πήγανε σπίτι τους τότε. Αυτά ήταν τότε. Και μάλλον πήδηξε ένα slide, ναι. Αυτή η ασθενής, η οποία χειρουργήθηκε το 89, βρίσκεται εν ζωή. Δηλαδή έχει συμπληρώσει τώρα πόσα, 24, πάει στα 24 χρόνια. Είναι και αυτή κάποιος που ωφελήθηκε από τους πρωτοπόρους. Πρωτοπόρους. Τιμή και σεβασμός σε αυτούς οι οποίοι το ξεκίνησαν. Μακάρι να μπορούσαμε να τους ευχαριστήσουμε διαζώσεις. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την περιήγηση, την ξενάγηση στο θαύμα της ζωής και σε μια άλλη διάσταση για πολλούς από εμάς. Πριν τελειώσουμε, νομίζω ότι ο κύριος Πέτρος Κακολήρης έχει κάτι να προσθέσει, κάτι να παραδώσει. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ που τιμήσατε τον Πέτρο Κόκαλη και την απόψινή βραδιά.